Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα δείξουμε τις οδηγίες με το πώς μπορούμε να αλλάξουμε το χειριστήριο που είναι για FPV, για το DJI Avata, Avata 2, αλλά και για Neo, για το όποιος έχει πάρει τα σχετικά χειριστήρια, γυαλιά κτλ. Και θέλει να πετάξει FPV. Πώς μπορούμε να αλλάξουμε τους μοχλούς. Βλέπετε, ο δεξής μοχλός είναι με έλασμα, επιστρεφόμενος τέλος πάντων, ενώ ο αριστερός βλέπετε ότι μένει. Το έχω ήδη ρυθμίσει γιατί πετάω manual με το DJI Avata 2. Για να πετάξουμε manual δεν μπορούμε να το έχουμε να επιστρέφει εδώ πέρα, γιατί σκεφτείτε ότι στο manual είναι το throttle, το γκάζι αυτό το πράγμα. Άρα εδώ είναι 0, δεν γυρνάνε καθόλου οι έλικες και εδώ πέρα γυρνάνε τέρμα. Άρα εάν μένει εδώ πέρα το γκάζι, τότε γυρνάνε στο 50% οι έλικες, που σημαίνει ότι ανεβαίνει τον drone συνέχεια προς τα πάνω. Άρα δεν γίνεται να υπάρχει αυτό το πράγμα, πρέπει να μπορούμε να είναι μέχρι τέρμα κάτω το γκάζι και γι' αυτό δεν υπάρχει και η επιστροφή, όπως είναι σε αυτό εδώ. Πάμε να δούμε πώς το κάνουμε αυτό και πώς το ρυθμίζουμε. Είναι πάρα πολύ απλό το πώς θα γίνει. Πρέπει να γυρίσουμε από πίσω το χειριστήριο. Όπως βλέπετε ήδη έχω αφαιρέσει, σηκώσει αυτό εδώ πέρα το πλαστικό κάλυμα. Το έκανα με μία πένα κιθάρας, το βάζεις από κάτω, αλλά και κάποιος με ένα νύχι ίσως να μπορεί να το κάνει. Και εμφανίζεται, αν το κάνουμε έτσι, εμφανίζονται δύο θέσεις οι οποίες είναι F1 και F2. Λοιπόν, αυτές οι θέσεις έχουν δύο δουλειές. Η μία δουλειά είναι το έλασμα, δηλαδή το πόσο έλασμα, το πόσο επιστροφή βάζουμε μέσα. Εγώ θα το επιστρέψω τώρα, για να δω, θα το επιστρέψω πίσω για να ξαναγίνει ελαστικό. Αν θυμάμαι καλά έτσι το κάνω και πρέπει να έχει γίνει ήδη. Και το F1 είναι το φρένο, ουσιαστικά έτσι να το σκεφτείτε, του μοχλού. Όπως βλέπετε επέστρεψε τώρα, είναι λιγάκι floppy γιατί πρέπει να φτιάξω λίγο το έλασμα να είναι πιο σκληρό και να το επιστρέφει ακριβώς στην ίδια θέση. Να το ξεβιδώσουμε λοιπόν λίγο, για να δούμε. Σκεφτείτε ότι αυτό το έφτιαξα με το που το πήρα το χειριστήριο. Να το. Λοιπόν, οπότε τώρα όπως βλέπετε έχουμε χειριστήριο όπως είναι και από την άλλη πλευρά που επιστρέφει. Έτσι αυτό το setup είναι για να πετάτε normal, χωρίς manual. Δηλαδή αν θέλετε να πετάτε όπως τα υπόλοιπα drone, τότε αυτό το setup, και έτσι έρχεται το χειριστήριο, είναι το setup το οποίο σας βολεύει και θέλετε, γιατί το throttle πρέπει να επιστρέφει όπως είναι στα Mini, όπως είναι στα Mavic, στα Air, πρέπει να επιστρέφει στο κέντρο. Τώρα, για να πετάξετε manual, όπως είπαμε και στην αρχή, πρέπει να γίνει η αλλαγή έτσι ώστε ο μοχλός να κάθεται εδώ πέρα κάτω, να μην επιστρέφει. Για να το κάνουμε αυτό, πρώτα θα πάμε στο F2, το οποίο είναι το μέσα, και θα το βιδώσουμε τέρμα κάτω και με αυτόν τον τρόπο αφαιρούμε το ελαττήριο από την εξίσωση του μοχλού. Δηλαδή πλέον ο μοχλός δεν θα είναι ελαστικός πάνω κάτω. Αριστερά δεξιά δεν πειράζει, πάνω κάτω. Το βλέπετε ότι δεν είναι ελαστικός πια. Το κάνω έτσι πάνω και δεν επανέρχεται, απλά πάει πάνω κάτω και είναι έτσι. Οπότε σιγουρεύομαι εγώ ότι την F2 την έχω τέρμα βιδωμένη και πάω τώρα στην F1, η οποία είναι το φρένο, και κάνω 1-2 στροφές και πάω να δω τι γίνεται. Και όπως βλέπετε το φρενάρει, βάζει λίγο φρενάκι για να κάθεται στη θέση. Τώρα ιδανικά θα πρέπει να βρούμε το λιγότερο δυνατό φρένο για να μας κοντράρει στα χέρια, έτσι. Οπότε εγώ θα πάω να ξεβιδώσω 1/4, κάτι τέτοιο, ίσα ίσα να δω εάν θα είναι εντάξει, γιατί δεν θέλουμε να έχει πολύ κόντρα και νομίζω ότι με παίρνει κι άλλο να ξεβιδώσω, να το κάνω δηλαδή ακόμα πιο ελαφρύ. Εδώ, για να δούμε, κι άλλο, για να δούμε. Είναι θέμα προτίμησης από εκεί και πέρα. Νομίζω εδώ θα είναι πολύ χαλαρό. Ναι, εδώ δεν μου το κρατάει κάτω. Άρα πρέπει να σφίξω λίγο το F1. Ξαναλέω, το F1 σκεφτείτε το σαν να είναι φρένο, ενώ το F2 είναι το έλασμα. Νομίζω ότι θα το αφήσω εκεί και μάλιστα θα κάνω λίγο και το δοκιμαστικό μου εδώ για να δω ότι είμαι ok, και νομίζω ότι είναι εντάξει. Άρα, και βέβαια μετά κλείνουμε προσεκτικά
το ελαστικό αυτό εδώ καπάκι και είμαστε έτοιμοι να πετάξουμε manual. Προσοχή, μπορείτε να πετάξετε και normal mode, αλλά θα πρέπει να θυμάστε ότι αν το κρατήσετε αυτό κάτω, εδώ θα πάει για προσγείωση. Άρα θα πρέπει να το έχετε κάπου εδώ. Και φυσικά θα το κάνετε με το χέρι σας. Αυτό μόνο, τίποτα άλλο. Μπορείτε να πετάξετε normal mode και έτσι. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!